τον Αντιπρόεδρο κύριο Νίκο Σαραντόπουλο, τον Ταμεία του Συλλόγου μας κύριο Νεκτάριο Σάββο, τον Γενικό Γραμματέα του Συλλόγου μας κύριο Δημήτριο Μανιακά, και φυσικά τον Πρόεδρο κύριο Κώστα Κουβά. Θα ήθελα να έρθει μαζί μας και η κυρία Νίκη Τσαρουχά, επίτιμος Πρόεδρος του Συλλόγου μας. Ο κύριος Μανιακάς για τη συνέχεια τους εκδήλωσης. Ερασιμολογιότατε, πατέρα Αριστίδη Σκόρδο, εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Μεδενίας Κοινωνίας κ. Αλεξάνδρου. Ερασιμολογιότατε. Εκπρόσωπε κύριε Περιφερειακέ Σύμβουλε Ιωάννη Κατσίρη, ως εκπρόσωπος του Κυρίου Περιφερειάρχου Πελοποννήσου. Κύριε Υποσμηναγέ και Ζηπίδη Ιωάννη, ως εκπρόσωπος του Διοικητού της 124 Πτέρυγας Βασικής Εκπαίδευσης. Κύριε Ιωάννη Σμυρνιώτη, πρώην Δήμαρχε. Κύριε Παναγιώτη Καρβελά, πολιτευτά με τους ανεξαρτήτους Ελλήνων, με τους ανεξαρτήτους Έλληνες. Κύριε Παναγιώτη Παναγιωτόπουλε και Κωνσταντίνε Αρβανίτη, Γενικό Γραμματέα και Αντιπρόεδρο του Συλλόγου, Προοδευτικού Συλλόγου Νεστάνης, σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας. Κυρίες και κύριοι, αγαπητές μητέρες, καλωσορίσατε στην σημερινή μας εκδήλωση. Είναι κοινή διαπίστωση ότι η γυναίκα μητέρα βρίσκεται σε έναν καθημερινό αγώνα, ένα συνεχή πόλεμο κάτω από αντίξωες συχνά συνθήκες. Πολεμά μέσα στην κοινωνία από τις τάξεις του θεωρουμένου ασθενούς φύλου για να νικήσει, για να αποδείξει ότι αυτή είναι το πραγματικό ισχυρό φύλο. Πολεμά την προκατάληψη γεννήσεως κόρης και όχι ιού, παιδιού, διαδόχου και νικά. Πολεμά το κορίτσι έναντι του αγοριού. Από μικρό παιδί να συμμετάσχει σε αγορίστικα παιχνίδια και πολλές φορές νικά με τη συμμετοχή του και μόνο. Δέχεται το κορίτσι, η γυναίκα, έναν πόλεμο από το ίδιο της ως πράχνο επί 9 μήνες, αλλά αντεπεξέρχεται θαρετά, με το χαμόγελο στα χείλη για την προσμονή του νέου ανθρώπου και νικά. Και μετά από μια δύσκολη τελικά μάχη, εκείνη του τοκετού, τελικά νικά. Φέρνει στον κόσμο έναν νέο άνθρωπο και τότε έχει χαρά μεγάλη, διότι άνθρωπον έφερε στον κόσμο, όπως ο ίδιος ο Κύριος μας λέγει. Και τότε πάλι νικά αναλαμβάνει συνήθως την κυρία φροντίδα ανατροφής των παιδιών και πάλι νικά. Στην κοινωνία δε επιβάλλεται ως ισότιμος σύζυγος. Αναγνωρίζεται ως επιτυχημένη επιχειρηματίας, εργαζομένη. Επιτυγχάνει ως στρατιωτικός. Αναδεικνύεται ως αθλήτρια. Χαίρει σεβασμού ως καθηγήτρια. Καταξιώνεται ως ηγέτης και εκεί νικά. Και ίσως να μην ήταν τυχαίο που επί σειράν δεκαετιών θα έλεγα, ο σύλλογός μας είχε στο πηδάλιό του μία γυναίκα, μία σύζυγο, μία μητέρα, μία διακόνισσα εις το έργο του Θεού, αφού αμέτρητες φορές συμπαραστάθηκε σε πάμπολες γυναίκες της πόλης μας να γίνουν μητέρες και να τους δώσει με τα χέρια της
το νεογέννητο μωρό τους να το κρατήσουν για πρώτη φορά στην αγκαλιά τους. Είχαμε λοιπόν και εμείς ως πρόεδρό μας μία νίκη, τη νίκη Τσαρουχά. Ήδη το Διοικητικό Συμβούλιο μας σε προηγούμενη θητεία του είχε αναγορεύσει την κυρία Νίκη Τσαρουχά ως επίτιμο πρόεδρο του συλλόγου μας. Κυρία Νίκη, κυρία επίτιμε πρόεδρε, δεν μπορούμε παρά να σας τιμήσουμε πρωτίστως και σήμερα σε αυτή την εορτή, τη τόσο σημαντική, με ένα θερμό ευχαριστήριο χειροκρότημα και να δεχτείτε από τα χέρια του Προέδρου μας μία τιμητική πλακέτα. Για την πολυετή προσφορά της κυρίας Νίκης στο σύλλογό μας. Και η γυναίκα του Διοικητικού μας Συμβουλίου θα σας προσφέρει και μία το λόγο και την κυρία Νίκη. Είναι συγκινητικό και συγχρόνως σε κάνει να σκέφτεσαι βαθύτατα πόσο γρήγορα περνούν τα χρόνια. Είχα το θλιβερό προνόμιο να γίνω πρόεδρος του Σύλλογου Πολυτέχνων όταν έχασα τον άντρα μου σε ηλικία 52 ετών. Τότε ίσχυε ο νόμος με 3 παιδιά, εφόσον τα παιδιά ήταν ανήλικα, να θεωρήσω πολύτεχνος. Δεν το ήξερα, αλλά ο αείμνηστος Καλαμαράς ήρθε με πλησίασε και με παρεκάλεσε να μπω στο σύλλογό του και πραγματικά αυτό έκανα. Ήμουνα λοιπόν στο Σύλλογο Πολυτέχνων από το 1979 έως το 2008, όπου και παραιτήθηκα να δώσω τη θέση μου σε νέους ανθρώπους που να δουλέψουν και αυτοί όπως δούλεψα και εγώ, να φροντίσουν για τις πολύτεκνες οικογένειες και συγχρόνως να ανεβάσουν το Σύλλογο όσο πιο ψηλά γίνεται. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε ανανεώσει το Συμβούλιο και από ό,τι κρίνω από πρώτη ματιά είναι αξιόλογοι άνθρωποι. Σε αυτό το σημείο επιτρέψτε μου να ευχαριστήσω θερμά τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον κύριο Κουβά, με τον οποίο είχα την τιμή να συνεργαστώ από το 1985. Να ευχαριστήσω γιατί αυτή την πράξη όλο το Διοικητικό Συμβούλιο